what you want. You know I got it, baby, if you give it to me, I'll give it to you. I know what you want. You know I got it, baby, if you give it to me, I'll give it to you. I know what you want. You know I got it, baby, if you give it to me, I'll give it to you. I know what you want. Λοιπόν, κοντά μου είναι αυτό το κορίτσι. Εγώ πια κάνω διεθνή καριέρα. Είναι η πρώτη κοπέλα από την Ολλανδία που θα είναι καλεσμένη μου. Είναι η μικρή Ολλανδέζα, η Δανάη Γιοργαντά. Τι αυτό το κορίτσι είναι όμορφο. Τι ρίκια. Δανάη. Έχω τη λίγο καλοκαιρινή. Είσαι αρκετά καλοκαιρινή. Σχεδόν γυμνούλα θα σε έλεγα, αλλά ωραίο έτσι. Καλό μεσημεράκι. Δίνουμε τις ευχές. Ναι. Τι κάνεις? Καλά, εσύ. Εγώ δεν έχω ξαναμιλήσει με YouTuber και τόσο επιτυχημένη. Η Δανάη στο YouTube, η μικρή Ολλανδέζα, όπως καταλαβαίνουμε όλοι, γίνεται ένας χαμός. Την ακολουθείτε πάρα πολύ, την παρακολουθείτε επίσης πάρα πολύ. Και αυτή είναι η πρώτη με ερώτηση. Τι είναι αυτό που κάνεις, ας πούμε, που λένε όλοι δεν γίνεται, πρέπει οπωσδήποτε να δούμε τι ανέβασε η μικρή Ολλανδέζα. Μας τρως τη ζωή. Δεν ξέρω, νομίζω όλα ξεκίνησαν από τότε που άρχισα τα vlogs. Αυτά τα βίντεο τα πιο καθημερινά που δείχνουν τι κάνουμε στη ζωή μου. Νομίζω ότι εκεί άρχισε και ξαφνικά επέκτησε. Μέχρι τότε κόσμο. έκανες μόνο τα beauty tips, right? Έκανα μαλλιά. Πολύ μαλλί και πολύ πρόσωπο. Ναι, και λίγο μακιγιάζ έτσι. Οπότε όταν άρχισα τα vlogs που μπορούσα να δείξω περισσότερη προσωπικότητα, γιατί εντάξει δεν μπορείς στο μαλλί να κάνεις κάτι ιδιαίτερο, νομίζω και άρχισα να αποκτώ τον κόσμο που έχω τώρα. Που είναι πάρα πολύς ο κόσμος, πάρα πολύς και σε φέρνει και μάλιστα 29 Μαΐου νομίζω είναι στα Global Social Awards για influencers. Είναι υποψήφια στην Πράγα, καλή επιτυχία. Πολύ καλή επιτυχία. Είναι ήδη πολύ σημαντικό το ότι είσαι υποψήφια νομίζω. Έτσι ναι, είναι ένα καινούριο, είναι το καινούριο βραβείο, ας πούμε, το Global και είναι τώρα εντάξει, είναι τρελό. Ναι, ακριβώς. Πες μου λίγο, εσένα πώς σου ήρθε η ιδέα, ήταν δική σου ή ήταν του Δημήτρη? Το Δημήτρη είναι το boyfriend. Το boyfriend, το παρακολουθούμε στα vlog ενώ, κάνει πολλά και αυτό. Κανείς γονατίσει το Δημήτρη, θεωρείς? Ας μιλήσουμε μεταξύ μας. Το παιδί αυτό κάνει πάρα πολλά πια. Κοίτα, μισά-μισά. Έτσι, ωραία, μοιρασμένα. Ναι, μοιρασμένα και ωραία. Ξεκινήσαμε, ουσιαστικά δική μου ιδέα ήταν, γιατί έβλεπα πολύ ξένο YouTube και μου άρεσε. Και λέω, θέλω κι εγώ να το κάνω. Δυσκολεύτηκες καθόλου? Εννοείται. Στην αρχή μιλάς σε μια κάμερα, σε ένα άψυχο πράγμα. Στην αρχή έλεγα στον Δημήτρη, δεν θέλω να χαιρετήσω. Είναι σαν να μιλάω τώρα εδώ στο πάτο και να λέω γεια σας. Δηλαδή ένιωθα τελείως άψυχο. Ότι ήταν. Δηλαδή δεν το ένιωθα σαν ότι μιλάω σαν άνθρωπο. Οπότε σίγουρα δυσκολεύτηκα. Ο Δημήτρης μου, εκεί είχαμε τσακωθεί, ξέρεις, τα πρώτα. Όταν εκεί ναι, ναι. Σε βάζω, θα χαιρετήσεις. Μιλάς σε άτομα. Μα δεν μιλάω σε κανέναν, μιλάω σε κάμερα. Και μιλούσε σε τόσα πολλά άτομα. Πες μου κάτι, θεωρείς ότι πια είναι η νέα αγωνία που είχαν οι μαμάδες παλιά? Τι θα μαγειρέψω αύριο? Είναι η νέα αγωνία των YouTubers? Τι βιντεάκι θα ανεβάσω την άλλη εβδομάδα? Γιατί όσοι ασχολούνται με το YouTube και εμείς οι νεότεροι, η αγωνία του τι θα ανεβάσεις την άλλη εβδομάδα μπορεί να σου τεινάξει το νευρικό σύστημα στον αέρα. Ναι, ισχύει. Εντάξει, είναι φορές που παθαίνεις blackout. Και εκεί τι κάνεις εσύ? Κάνεις ένα vlog και τελειώσαμε? Όχι, το vlog δεν είναι το πιο εύκολο, να σου πω την αλήθεια. Γιατί πρέπει να έχεις διάθεση. Γιατί τραβάς όλη μέρα, οπότε πρέπει να έχεις διάθεση. Είναι πιο εύκολο να κάτσεις μπροστά από μια κάμερα, να μιλήσεις μισή ώρα για κάτι, παρά να κάνεις vlog μες την ημέρα. Ποιος είναι ο καλύτερος χρόνος για ένα επιτυχημένο βιντεάκι? Γύρω στο 10 λεπτό, αλλά τα vlogs τα δικά μου έχω μάθει μάλλον στο κοινό μου και τα τραβάω και σε μία ώρα. Μία ώρα? Ναι, ναι. Άρα μιλάμε για πολύ μοντάζ, Ναι, πολύ. Αλλά μας αρέσει πολύ με τον Δημήτρη το μοντάζ. Αφιερώνουμε πάρα πολύ χρόνο σε αυτό. Subscribers είναι κορίτσια ή αγόρια τα περισσότερα? Τα περισσότερα κορίτσια, αλλά πολλές φορές ακούω το σε βλέπω μαζί με την κοπέλα μου. Αναγκαστικά, τραβάνε. Εσύ τώρα αυτό είναι αλήθεια? Είχες πάει στο Next Top Model, παιδί μου. Πας να τα σωστά, Πάνε μερικά χρονάκια. Μα πραγματικά πόσο πήγες? 11, μια σταλιά είσαι. Πότε πήγατε σε παιδικό? Ήμουν 19 όταν πήγα. Μικρούλα! Και τι έγινε εκεί, σου άρεσε η εμπειρία? Σαν εμπειρία καλή ήταν, αλλά θεωρώ ότι δεν την εκμεταλλεύτηκα καθόλου γιατί ήμουν full ντροπαλή. Και εκεί πας με κάμερες, με κόσμο και τέτοια. Έτσι, είχα μείνει πραγματικά σε φάση τι κάνω τώρα.
Θεωρώ ότι αν πήγαινα τώρα που δεν θα πήγαινα για μοντέλο, θα ήταν πολύ διαφορετικά τα πράγματα και θα μπορούσα να μεταφέρω περισσότερο την προσωπικότητά μου, γιατί ήμουν πάρα πολύ ήσυχη. Ναι, αλλά τώρα, ας πούμε, η αληθεύει αυτό. Λες δεν θα πήγαινε στο Next Top Model, αλλά στο Survivor το σκέφτηκες πολύ σοβαρά να πας. Το σκέφτηκα. Έγινε όντως η πρόταση, γιατί το είχαμε πει και εμείς εδώ πέρα, το είχαμε μεταφέρει, γιατί εγώ με τις φήμες είμαι ο καλύτερος. Μεταφέρω. Όχι. Στο προηγούμενο Survivor. Άστα, δεν είχα εκπομπή. Λάθος τους. Ναι. Άρα θα πήγαινες όμως. Το σκέφτηκες. Το σκέφτηκα, αλλά δυσκολεύομαι πάρα πολύ στο κομμάτι του φαγητού. Είσαι του φαγητού, σ' αρέσει, ναι. Το απολαμβάνεις. Ναι, αλλά είμαι και δύσκολη, Μ' αρέσουν μόνο τα junk food. Έτσι, όχι, είσαι κολλητή μου να βγούμε να φάμε όποτε θέλεις. Δεν μπορώ αυτά τα πολύ υγιεινά, τα κάνω βέβαια. Αλλά θες λίγο να φας και τη σακούλα. Ναι, θέλεις. Θα ήθελες. Ναι. Με την τηλεόραση γενικά η σχέση σου ποια είναι, γιατί ακριβώς επειδή έχεις κατακτήσει ένα μεγάλο κομμάτι του YouTube, για να μην πω το ελληνικό το YouTube και ακουστεί υπερβολή, αλλά έχεις κατακτήσει ένα μεγάλο κομμάτι του YouTube και ειδικά εδώ, ενώ θα ξεβολευόσουν από το κομμάτι αυτό για να πεις ωραία, θα με ενδιαφέρει να παρουσιάσω μία εκπομπή ή να πάρω μέρος. Κοίτα, κατά καιρούς έχουν γίνει και προτάσεις και συζητήσεις, αλλά τίποτα που να προχωρήσουμε όντως. Δηλαδή δεν σου έκανες ένα κλικ. Κοίτα, την ιδέα μου την έχω. Υπάρχει. Όχι όμως. Τέλειο και τη λέει και την κάνω αύριο. Όχι, δεν θα άφηνα όμως το YouTube για την τηλεόραση, θα τα έκανα παράλληλα. Δεν γίνεται εύκολα, γιατί κάποιοι άνθρωποι θέλουν να κάνουν YouTube. Κάπως και με την εκπομπή. Ξέρεις πόσο πολύ θέλω, σου λέω πολύ αλήθεια. Δεν. Όχι, το ξέρω. Δηλαδή και είναι και κρίμα ξαφνικά να δείτε και μία φάτσα το βράδυ. Μην κοιτάς τώρα εδώ πέρα που περνάω και εγώ την τερακότα να πεις. Και κονσίλερ μετά δεν είναι λίγο σαν φάντασμα. Δεν θα ακούσατε στον καημένο να πάμε να του στείλουμε 2 ευρώ να πάρει κάτι να φάει. Δεν είναι, είναι χάλια τα πράγματα. Αλλά τώρα μετά το Πάσχα υπόσχομαι με προκαλώ. Να ανεβάσω μετά το Πάσχα ξανά βιντεάκι YouTube. Κάνουμε μαζί, challenge. Τι? Θα κάνουμε ένα challenge μαζί. Να κάνουμε ένα challenge. Θα κάνουμε μαζί. Θέλω. Collab. Είναι κάνετε αυτά που κάνετε κάτι. Collab, the silver brain. Δεν τα καταλαβαίνω καθόλου. Εντάξει, δεν μιλάμε έτσι στο ελληνικό YouTube. Δεν λέτε κάτι, γιατί λέμε το hall τι είναι. Το hall είναι άλλο, είναι δείχνουμε τι έχουμε ψωνίσει. Έγινε. Ωραία, και αυτά τα άλλα που κάτσεις και ακούς το θόρυβο γκράτς, μπράβο που κάνεις σακούλα. Τα ASMR. Where's the rest? Τα ASMR είναι πολύ ωραία. Είσαι και εσύ, Μάρο, τι θέλεις, δεν με πειράζει καθόλου. Δεν τα καταλαβαίνω λοιπόν εγώ αυτά. Κάτι πιο απλά πράγματα. Δυσκολεύεσαι για τους τίτλους του βίντεο σου. Έχεις στο μυαλό σου ότι πρέπει να βάλεις ένα τίτλο που είναι λίγο πιασάρικο. Ναι. Υπάρχει δηλαδή ολόκληρο σκεπτικό. Ενώ το λέω για κάποιους που μπορεί να μην ξέρουν, που δεν ασχολούνται, ενώ να μην ξέρουν, να ασχολούνται, ότι έχει μια δουλειά πολύ, δεν είναι άιντε. Ωραία. Μήπως πιστεύεις ότι ήρθε η ώρα να μάθω κάποια Ολλανδικά? Είσαι έτοιμος? Είμαι τόσο πανέτοιμος. Δεν είμαι σίγουρη γι' αυτό. Αλήθεια είναι δύσκολα στα μάτια. Είσαι αυστηρή, ο Θεέ μου. Έλα, Βάνια, θα έχω συμμαθήτρια όμως να ξέρεις. Αυτή είναι η συμμαθήτρια. Κούκλα. Αυτή είναι η συμμαθήτριά μου, να ξέρεις. Είναι η συμμαθήτριά μου αυτή. Και εγώ είμαι έτοιμος όσο ποτέ. Και τυρί έχουμε, Νίκο μου. Μπράβο, γιατί πείνασα. Και τυρί. Είμαστε 2 μικρές Ολλανδέζες και μία εσύ 3. Γίναμε. Τέλειο. Ωραία. Λοιπόν, θα σου πω ότι θέλω κάποιες λέξεις που λέω στην εκπομπή, γιατί βλέπουν και στο YouTube, κανείς δεν ξέρει. Πολύ ωραία. Καταρχάς, να σε ρωτήσω εγώ. Αυτό το τυρί ξέρεις πώς λέγεται? Αυτό. Ναι, εγώ ξέρω. Για πες μου. Όχι. Έχει ονομασία που. Αυτό που λέμε εδώ γκούντα. Ναι. Είναι χάουντα. Χάουντα, έλα. Όχι, γιατί με κοροϊδεύουν στο YouTube που το λέω χάουντα. Ναι, εμείς το λέμε γκούντα και το πολύ ωραία διαφήμιση. Στείλτε μας 3 κιλά να δώσουμε στον κόσμο. Λοιπόν, εγώ θέλω να ξεκινήσω με το προκαλώ. Πώς λέγεται, θέλω να φωνάζω προκαλώ και να είναι Ολλανδικά. Λοιπόν, είναι ik dag. Τι λέει? Μια προσπάθεια, δεν προσπάθησες καν. Ich dag. Ik. Δεν έχουμε ich. Ik dag. Dag. Ik dag. Έλα. Αλλά πρέπει να προσπαθήσεις. Μπορείς να μας το γράψεις? Yes. Και άμα το γράψεις το καταλάβεις. Ναι, εγώ μόνο διαβάζω. Στα Ολλανδικά, αν στο γράψετε. Όχι, εντάξει, είναι εύκολα. Ik. Το είδα κι εγώ. Είναι το εγώ. Εγώ προκαλώ, Ναι. Δεν στέκεται μόνο του δηλαδή. Δεν μπορεί μόνο του. Dag. Είναι χ, θα έλεγες dag, θα έλεγες. Αλλά δεν στέκεται μόνο του, πρέπει να προκαλέσεις κάποιον. Ik dag Νίκος. Ik dag Γιούλη. Ο κόσμος. Γιούλη. Ik dag Γιούλη και πετάγεται μία Γιούλη μόνο, με βλέπετε. Ik dag. Μάλιστα. Ik dag Γιούλη.
Καλό μεσημεράκι. Καλό μεσημεράκι. Goedemiddag. Τι είπε? Goedemiddag. Πώς? Goedemiddag. Πιο έντονα, πιο βαριά. Goedemiddag. Goedemiddag. Όχι. Αχ. Goedemiddag. Middag. Μισό λεπτό. Να το διαβάσω. Goede. Επικίνδυνο το. Και οι κοτσίδες μπορεί να με αποσυντονίζουν. Μπορεί. Δεν ξέρω. Αυτές στέκονται έτσι. Να, τώρα ναι. Άντε, πες το. Goedemiddag. Εσύ. Goedemiddag. Καλύτερα. Μα ταιριάζει πάρα πολύ στην προσωπικότητα εδώ πέρα της Βάνιας. Goedemiddag. Το μπουμπουνάω. Το μπουμπουνάω. Στην Ολλανδία δεν μπουμπουνάει. Ναι, βρέχει μόνο. Ωραία. Δεν θα πάω στο τέτοιο. Θέλω να πούμε το για την παρέα. Για την παρέα, Α, πήρε χρόνο, γιατί? For onze Τσούθες. vrienden. Φρίντε. Γεια. Το ρο, δεν το λέμε εδώ ρο στη γλώσσα, στην άκρη της γλώσσας. Το λέμε εδώ, το ρο. Σαν την καινούργια. Vrienden. Μπορεί να κρύβει κάτι ολλανδικό μέσα της. Άρα πάμε. For. Δες εκεί. Φορ. For. Onze. Βόνζε. Onze. Φορόνζε. Είναι το καλό με αυτή, αυτό το κρύψαμε. Φορόνζε. Φρίνταν. Μεγάλο. Ωραίο το D, εντάξει. Φρίντεν. Φορώνε φρύντον. Μα δεν, όλα ακούγονται το ίδιο. Φορόνζε φρίντεν. Vrienden. Φρίντεν. Μα δεν μας έχετε. Όχι, ακόμα μία λέξη θα μου πει. Άκου τώρα. Αγγελικούλα, τι μας έχεις φέρει? Αυτό δεν το λες μια λεξούλα. Θα πεις πολλές τώρα. Αγγελικούλα. Αγγελικούλα. Angelique, Angelique. wat heb je ons gebracht? Wat heb je ons gebracht? Το καταλαβαίνω. Wat? Wat heb Heb je je ons ons gebracht? gebracht? Εγώ δεν θυμάμαι τίποτα. Σαγουά. Wat heb je ons Angelique, θα κρατήσω μόνο αυτό. Εν τω μεταξύ πιστεύω ότι αυτές οι κοτσίδες μου κάνουν τη μύτη πιο μεγάλη. Είναι αλήθεια? Ναι, ισχύει. Δες τι ωραία και ξαφνικά φαίνεται μεγαλύτερη. Δεν Εγώ νομίζω ότι είναι. σου πάει πάρα πολύ. Πρέπει να κλείσουμε δυστυχώς. Είναι λάθος, πρέπει να κλείσουμε. Γιατί θα μαθαίναμε τόσα ωραία πράγματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Είσαι μια γλύκα και θα κάνουμε collaboration. Είμαι έτοιμος. Στο YouTube channel μικρή Hollandaise. Και στο Νίκος Μουτσινάς. Και μην τους βάζεις τώρα, δεν υπάρχει τίποτα. Να είστε καλά. Βοηθούνται βήχαν. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα σε εσάς. Καλό και σε εσάς. Τα λέμε αύριο εδώ στις 3 γιατί. Βοηθούνται βήχαν. Gewoonte vrienden. Βοηθούνται βήχαν. Γιατί έχεις κάτι που σε άλλη δεν μπορώ να βρω. Έχεις στέρμα και πατσούλα σαν μικρό μωρό. Έχεις στείλει τους μήνες να με λιμονρό. Και βλέμμα χλωγερό. Γιατί έχεις κάτι που σε άλλη δεν μπορώ να βρω. Έχεις στείλει τους μήνες να με λιμονρό. Λιμονρό. Και βλέμμα χλωγερό. Give it up, give it up, give it up, give it up, give it up.